Τι? Πήρα από κοντά μου ένα Να το έχω πάει εκεί. Βάλε ξύλο. Ότι έχω εδώ, εκτός και αν βάλατε κάτι. Πού είναι το ποτήρι? Δεν πάει καλά. Πρώτη φορά τρώω φέτος. Πρώτη φορά τρώω. Ναι, ναι. Ενισχύσει η καρέκλα σου. Ποια είσαι κάτσει? Εγώ έχω κάτσει καλή. Και τότε. Είδα εκεί πέρα αυτή την καρέκλα είναι. Τίγρη, φέτος πρώτη φορά τρώω. Εγώ μου πιάσει ένα καλό κομμάτι. Ξέρεις εσύ. Τίγρη, πότε βάλουμε Πού θα τραβάμε φωτογραφίες τώρα? Όχι βρε μαλάκα. Στραβά. Αν πρέπει να θέλετε, παιδιά, συμμετέχετε στο λαγό το σημερινό. Αύριο. Δεν θα βάλει. Εγώ δεν θα βάλει. Μπορεί να λύσει. Θες να μαγειρεύει το λαγό. Δεν θα λίγο σκληρό. Σκληρό μπορεί να ήταν παλιό. Τίγρη, ξεκίνα το γεμάτι. Πού είναι το γόνα που θα λέει? Δεν έχετε ακούσει την Πετροπέρδικα, τώρα βγήκε πετρολαγός. Γιώργη, φέρε και λίγο νερό. Δεν σου πες σήμερα, δεν έκανε. Ένα έβανε τα τελειώνα. Πετρολαγό δεν έχω ξαναδεί πετρολαγό. Εγώ θέλω φωτογραφία. Τι για σου βάλω. Ξέρεις καμιά φορά. Σου βάλω για βάλω. Θα βάλω μόνο Φέρε λίγο νερό. Βάλε, τελειώνε μαλάκα. Γιατί θέλετε να το πάρετε στο σκάλι με Ναι. Από νωρίς το είχατε τώρα εκεί πέρα, έτσι. Από νωρίς το είχατε εκεί το τσικάλι, Και μου λες ψημένος είναι. Και βλέπω το μάτι ανάμεικη. Είναι μεγάλος ο μαμάς. Εσύ τραβάς, έτσι. Πυροβόησης πέτρα. Λίγο. Χρώματος πέτρας. Διασποράς ήταν. Όχι, δεν ήταν αυτή η πέτρα. Την και πέτρα. Μπορείς να την πάρεις στη ζωή. Έλα. Και πρέπει να φας και λίγο. Ο κοινωνικός τρώει το πήρα. Ελάτε ρε παιδιά.